Υπήρχε μια συγκέντρωση όλων των σωματείων και της ΓΕΣΕ και του τοπικού παραδείγματος της ΑΤΕΔΗ και των σωματείων συνταξιούχων, αλλά γενικότερα και της κοινωνίας. Μια κοινωνία η οποία προπολού έχει απολύσει τα όρια αντοχής και ανοχής. Μια κοινωνία η οποία πραγματικά νιώθει μια βάρβαρη, μια άδικη, μια αντικοινωνική και μια αντιαναψιακή καταπίεση από μια κυβέρνηση η οποία δυστυχώς έχει μια νοπή εντολή, που η νοπή εντολή εφαρμόζεται κατά πώς βολεύει τον κυβερνητικό συσχετισμό και που ασφαλώς αυτή η εντολή δεν είναι η εντολή που έδωσε ο ελληνικός λαός και στις 18 Μαΐου αλλά και στις 6 Ιουνίου. Την ίδια στιγμή που οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, ακόμη και οι άνεργοι πληρώνουν συνεχώς βαρύ φορτίο, η κυβέρνηση παρακολουθεί τα γεγονότα με μια παθητική στάση, ανήμπορη στην ουσία να διαπραγματευτεί ή μη θέλοντας να διαπραγματευτεί, τη στιγμή που υπάρχει μια ανεξέλεκτη κερδοφορία, μια ανεξέλεκτη έσχροκέρδεια, μια μεγάλη φοροδιαφυγή και σφοροδιαφυγή, που αυτή την κατεύθυνση πραγματικά και αυτή η κυβέρνηση δεν την ακουμπάει. Την ίδια στιγμή βλέπουμε δηλώσεις υπουργών να προσπαθούν, και με τα λύπη το λέμε αυτό, δηλαδή είναι μια τραγελαφική κατάσταση, που μεταχειρίζουν τους πολίτες σαν να είναι ηθαγενείς. Όταν καλεί ο Υπουργός Ανάπτυξης να αγοράζουν οι πολίτες λιγμένα προϊόντα, γιατί το ΣΕΒ παρόλες εκκλήσεις δεν κατεβάζει τις τιμές. Και με απέτηση της ελληνικής τρόικας, γιατί εδώ μιλάμε για δύο τρόικες, μιλάμε για την τρόικα την εξωτερικού και την τρόικα την εσωτερικού, η οποία πραγματικά έχει μπερδέψει τον κόσμο τι είναι τελικά υποχρέωση των μνημονίων και τι είναι απέτηση του ΣΕΒ. Βλέπουμε λοιπόν τους ίδιους συμβούλους που ήταν επί της πρωθυπουργίας του κυρίου Σιμίτη να είναι σύμβουλοι όλων των υπουργών, να είναι σύμβουλοι και της Τρόικας. Ο διευθύνονται σύμβουλος εξ αυτών είναι ο αντιπρόεδρος του ΣΕΒ. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι μείγμα είναι αυτό που οι εργαζόμενοι αλλά και η κοινωνία, όπως είπα, καλούνται να διαχειριστούν αυτό το μείγμα. Την ίδια στιγμή γίνεται πλέον απέτηση της Τρόικας, ο 13ος και ο 14ος μισθός, η τριετία, η ομή παρέμβαση του κράτους στην διαδικασία των ελεύθερων συλλογικών συμβάσεων, ο χρόνος και το ύψος της αποζημίωσης της απόλυσης, και όλα αυτά γίνεται για να μην πληρώσουν οι τραπεζίτες 550 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία είναι λεφτά που όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια κερδοσκοπήσαν και τώρα που είναι να πληρώσουν δεν πληρώνουν. Αντιθέτως βλέπουμε τις περίφημες λίστες φοροδιαφυγής, επιχειρήσεις οι οποίες στήθηκαν από το ειστέρημα του Έλληνα πολίτη, όπως είναι η Φάγη, όπως είναι η 3Ε, οι οποίες με ελαφρά την καρδιά φεύγουν και πάνε να αναζητήσουν νέους παραδείσους. Και όλα αυτά λοιπόν ακούμε από την κυβέρνηση και από τον Πρωθυπουργό να λέει ότι προχωρούμε για να σώσουμε την Ελλάδα και ότι όλα αυτά γίνονται στο όνομα της θυσίας της πατρίδος. Πραγματικά οι εργαζόμενοι αναρωτιόμαστε τι νόημα θα έχει το να σωθεί το ενιαίο νόμισμα της Ευρώπης όταν θα γίνει ολοκαύτωμα 11 εκατομμύρια περίπου λαός, το οποίο χρησιμοποιείται σαν πειραματόζωο. Και τι νόημα θα έχει η σωτηρία του ευρώ όταν δεν θα υπάρχουν Έλληνες. Ενώ λοιπόν γίνονται όλα αυτά, βλέπουμε ότι καινούργια σενάρια επεξεργασίας, όπως ήταν αυτό που έλεγε ο περίφημα ο Γιώργος Παπανδρέου, ότι στόχος είναι ένας εργαζόμενος ανά οικογένεια. Καταλαβαίνετε αυτά τα μέτρα πώς αντιμετωπίζουν την ανεργία. Η ανεργία σήμερα, σύμφωνα με την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία, κυμαίνεται στο 25% και από νέους σε όριμη ηλικία από 22-29 ετών περίπου 55%. Έχουμε λοιπόν επίσημα πλέον, γιατί ανεπίσημα το νούμερο έχει ξεφύγει κατά πολύ, έχουν περίπου το 1/4 του πληθυσμού είναι σήμερα άνεργοι, δηλαδή σε μια ηλικία που καλούνται να δημιουργήσουν και να παράξουν ένα προϊόν ανταγωνιστικό. Στην ουσία
είναι άνεργοι και μάλιστα άνεργοι οι οποίοι μπορεί από αυτούς να είναι και μακροχρόνια άνεργοι. Βλέπουμε ότι για έκτη συνεχή χρονιά έχουμε ύφεση η οποία βαθαίνει. Το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων που θα μπορούσε να είναι ένας μοχλός ανάπτυξης συν το κουτσουρεμένο ΕΣΠΑ, όλα αυτά λοιπόν μαζί κουτσουρεύονται. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι ουτοπία να μιλάμε ότι αν αυτή τη στιγμή καταργηθεί το κοινωνικό κράτος, ότι θα μπορούσε να έχουμε επενδύσει. Γιατί τότε εύκολα μπορούμε να πούμε ότι εφόσον στην Αλβανία και στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία δεν υπάρχει αυτό το εργασιακό πλαίσιο, τότε γιατί δεν γίνονται επενδύσεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό το επιχείρημα μοιάζει να είναι τελείως έολο και τελείως εξωπραγματικό. Την ίδια στιγμή βλέπουμε τα ίδια και τα ίδια ίδιες κοινωνικές ομάδες να φοροδιαφεύγουν, γιατί ξέρετε ότι μόνο αν είχαμε χτυπήσει η λαθρεμπορία των τσιγάρων, σήμερα θα αναγκαζόμαστε να κάνουμε μειώσεις μισθών, το ομολογούν οι ίδιοι. Όλα αυτά λοιπόν σημαίνει ότι μια κοινωνία βοά, μια κοινωνία υποφέρει. Δυστυχώς ο κυβερνητικός συνδυασμός σήμερα είναι αποκομμένος από την κοινωνία, αποκομμένος από τι συμβαίνει πραγματικά. Με μια κοινωνία καταστραμμένη, με μια οικονομία ανύπαρκτη. Καθημερινά κλείνουν όλες οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δεν υπάρχει ένα πλαίσιο τέτοιο που να δώσει κίνητρα στη μικρομεσαία επιχείρηση να λειτουργήσει κατά επέκταση, να έχουμε αυτή την ανάπτυξη που θέλαμε εμείς οι Έλληνες. Και αυτοί οι πολιτικοί που έχουν επιλέξει να κάνουν κυρίως τα δύο αστικά κόμματα, τα οποία για πολλά χρόνια κυβέρνησαν και καθοδήγησαν τη μοίρα αυτού του τόπου, έχουν επιλέξει δυστυχώς να είναι εκφραστές μια συγκεκριμένης μερίδας πολιτών, πιο συγκεκριμένα της ελίτ της Ελλάδος, τους κάτοικους των Βρυξελών και τους θαμώνες του Κολονακίου, και να είναι αποκομμένοι τελείως από τα χαμηλά και από τα μεσαία κοινωνικά στρώματα, και δυστυχώς αυτό το κενό έρχεται να καλύψει ακραίες πολιτικές συμπεριφορές και αντιλήψεις. Αυτό σημαίνει ότι πιθανόν η κοινωνία να έχουμε μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα, το οποίο φαίνεται ότι τα κόμματα αυτά δεν το έχουν αφουγκαστεί όσο θα έπρεπε να το έχουν αφουγκαστεί. Όπως επίσης φαίνεται ξεκάθαρα ότι η κοινωνία έχει απολέσει την εμπιστοσύνη και ότι έχει δώσει νοπές εντολές για αυτό τον κυβερνητικό σχηματισμό. Φαίνεται ότι από νωρίς χάνει την εμπιστοσύνη του. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι ο γυαλός σίγουρα είναι ίσος. Κάποιοι μάλλον επιλέγουν να περπατήσουν στραβά. Εάν δεν επιλέξουν να μπουν στον ίσο δρόμο, τότε φαίνεται ξεκάθαρα ότι κινδυνεύουν να απολέσουν την όποια εμπιστοσύνη υπάρχει ακόμη, γιατί φαίνεται ότι τα μέτρα αυτά δεν θα είναι τα τελευταία. Όλος ο κόσμος το έχει συνειδητοποιήσει αυτό. Συνεχώς οι Τροϊκανοί έρχονται και απαιτούν πράγματα που δεν περιλαμβάνονται στο μνημόνιο, ενώ πριν από λίγο καιρό μιλάγαμε για 10 εκατομμύρια ευρώ, τώρα μιλάμε για 13, πάμε για 19, ούτε και αυτοί ξέρουν που θα πάνε. Έχουν πλέον αποθρασινθεί, μιλάνε και για ερήμωση των νησιών κάτω από 250 κατοίκους για να μην πληρώνουν την επιδότηση των αγώνων γραμμών. Καταλαβαίνετε ότι μπαίνει και θέμα εθνικής κυριαρχίας, όπως μπαίνει και θέμα εκποίησης του δημοσίου πλούτου, όπως μπαίνει η εκποίηση και για τον υπόγειο πλούτο και για όλο αυτό το πακέτο. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι αν ο κυβερνητικός συνδυασμός δεν βάλει ένα φρένο και δεν δώσει μια κατεύθυνση σε αυτή την κατεύθυνση που η κοινωνία ζητάει, τότε πλέον θα μιλάμε για μια αλλαγή στην κοινωνία, μια εξέγερση, η οποία φαίνεται ότι τα αποτελέσματα δεν μπορεί να τα μαντέψει κάποιος, αλλά σίγουρα βρισκόμαστε σε μια κοινωνική αναδιάταξη και σε καταστάσεις οι οποίες
αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να προβλεφθούν, αλλά σίγουρα θα πρέπει το πολιτικός συσχετισμός αυτό να τις ακουμπήσει. Πρέπει να ακουμπήσει αυτά τα πλατιά λαϊκά στρώματα, γιατί αυτά τα πλατιά λαϊκά στρώματα είναι αυτά τα οποία έχουν το δίκιο με το μέρος, είναι οι περισσότεροι. Και νομίζω ότι η τελευταία ελπίδα πλέον που μπορεί να έχει ο ελληνικός λαός είναι η σύσκεψη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, η οποία γίνεται στις 18 του μηνός, την ημέρα που έχουμε και εμείς την απεργία. Εμένουμε και ελπίζουμε ότι θα αναπτυχθούν τέτοιες πρωτοβουλίες στην Ευρώπη, αλλά κυρίως στην Νότια Ευρώπη, τέτοιες που θα αντιχούν στα πλατύτερα λαϊκά στρώματα και δεν θα είναι κατευθυνόμενες από το βέτο της Βόρειας Ευρώπης, γιατί κινδυνεύει να γίνει και όλη η Ευρώπη ολοκαύτωμα. Εμείς λοιπόν με όλες αυτές τις παροτρύνσεις και με κραυγές αγωνίας, γιατί αποτελούμε και εμείς ένα μέρος της κοινωνίας με τα όποια λάθη έχει κάνει κατά κύριο το συνδικαλιστικό κίνημα, καλούμε όλη την κοινωνία σε αυτόν τον αγώνα, ο οποίος πιθανόν να μην υπάρχει κι άλλος αγώνας, γιατί όλα αυτά περάσουν. Καταλαβαίνετε ότι θα μιλάμε πλέον για μια μεσαιωνικού τύπου χώρα, για μια χώρα που θα είναι μετά τον εμφύλιο και πιθανόν να μην χρειάζεται ούτε συνδικάτο, να μην χρειάζεται ούτε καν να μην υπάρχει ούτε καν λόγω ύπαρξη των κομμάτων των ιδίων. Επειδή λοιπόν το χρωστάμε, όπως έχω πει, και σε αυτούς τους απόμαχους της ζωής που μας δώσαν αυτά που μας δώσανε, αλλά το οφείλουμε και στους νέους που έρχονται και που περιμένουν από εμάς να τους δώσουμε αυτή την ελπίδα. Καλούμε όλη την κοινωνία και γι' αυτό σας ευχαριστούμε που γίνεστε κι εσείς κοινωνός αυτής της προσπάθειας και αυτού του καλέσματος. Να δώσουμε ένα βροντερό παρόν από την πρωτεύουσα του Μογιά, από την Τρίπολη, να σχηματοδοτήσει αυτή την αφετηρία για έναν πανλαϊκό ξεσηκωμό και να υπάρξει μια ανατροπή, για μια ανατροπή που θα έχει κέντρο τον άνθρωπο και θα έχει κέντρο τα μονοπόλια και την ολιγαρχία.